μαλάκα. Τι λες βρε μαλάκα, γιατί κοιτάω εδώ και κάνω. Πρέπει να έγινε τώρα. Όπα, δεν έγινε, να δούμε αν είναι σωστό. Στην έτσι να είναι η ώρα. Κάτω το. Δεν είναι στην έτσι. Μαλάκα, αφού έτσι πάει ρε μαλάκα. Δεν θα σηκωθεί ρε μαλάκα. Εδώ, άπραβο, έτσι. Άρα, παλιό τι κάνουν το χαρταϊτό σου ρε μαλάκα, 5 άτομα ρε μαλάκα. Όχι, πάει, είσαι για πολύ μεγάλο ύψος τώρα. Άνοιξε κι άλλος πάνω. Άνοιξε, είπα, θα πετάξεις. Άνοιξε κι άλλο, άνοιξε Σπάκο. Περιμένετε βρε, Αδάμου μην το... Κάτσε μην πετάξεις και εσύ μαζί. Αδάμου έλα πιο πίσω. Έλα πιο πίσω βρε μαλάκα. Έλα μαλάκα. Θα σε στείλει. Αδάμου μην προχωράσεις ρε μαλάκα, ας τον άλλο να τραβήξεις το Σπάκο. Τρέχα. Θα παιχτεί με τον άλλο. Κάτσε κι άλλος εκεί πάνω. Τρέχα Γιώργο, τρέχα. Γεια σου ρε Σάκα με την ουρά σου. Σηκώθηκε.